σε όλες τις φυλακές. Κορδαλό, ψυχιατρίο, Αυλώνα, Λικανασό. Γενικά σε όλες τις φυλακές. Σαλάνια. Εκτός από τους βιαστές. Τι να μου πείτε τώρα, μπαίνω στο παιχνίδι και θα γαμηθείτε εδώ με το Εμμύρο Μπλούκα σαν τα χώνω όλα και δεν μασάω τώρα εδώ στον Ογκορίδα λέω μπαίνω και πάλι βγαίνω. Τι να μου πείτε εδώ με το Μιχάλη τώρα, καλή ελευθερία. Τι να μας πείτε χαιρετίσματα, Αυλώνα, Δόμο, Κοκορίδα λέω μπαίνω στο παιχνίδι πάλι και βγαίνω, είμαι λογό. Το αφιερώνω στην μπάλα Ακιανή, στην Γοργόνα που είναι όλοι καλά τώρα. Αφιερωμένο στα παιδιά που βγάζουνε φυλακή, υπομονή στα χρόνια τους που βγάζουνε πολύ. Εδώ και πάλι. Μπες ρε αδερφέ και τώρα πάλι με το κεφάλι. Μη μασάς, μη κοιτάς κανέναν. Αν έχεις ρε ψυχή δεν βλέπεις ρε κανέναν. Μπες πάλι. Παίρνω το μικρόφωνο και παίρνω τη σκητάλη. Κοίτα εδώ πως είμαι μες στη ζάλη πάλι, να το πάλι. Κοίτα εδώ πως σκάει το παλικάρι, κοίτα πάλι εδώ πως γίνονται και σκάει το ντουμάνι και μυρίζει το λιβάνι. Και φεύγει ο διάολος κανονικά, κοίτα πως δεχώνομαι μάγκα στα ζήτητα. Με τίποτα κανονικά γαμώ την ελληνική αστυνομία και γαμώ τις φυλακές. Κοίτα εδώ πέρα πως το κες, τι μου λες, πως το θες, πως το κες, πως. 13-12 γαμώ τα πυριπολικά. Φαίνεται η στολή να μιλάει ειρωνικά. Πίσω από γκριζές σκιές. Ναι και πάλι τώρα μπαίνω πάλι στο παιχνίδι, γιατί η φάση τώρα είναι ένα παιχνίδι. Χαιρετίσματα στο κολονό, είναι τα αδέρφια μου που ζουνε πάνω ρε από μένα και εμένα με ξεχάσανε μόλις μπήκα φυλακή. Τώρα φίλε έκασα τον αδερφό μου και τον ξαδερφό μου πάλι χαιρετίσματα. Όμως δεν μασάμε, έχουμε τη δύναμη περισσότερη απ' τη ψυχή. Ένας είναι ο Χασάν και πάλι τα δίνει όλα και δεν μασάει τώρα και δεν σε βλέπει. Εδώ με τον Χασάν τα δίνω όλα φίλε μου, είσαι μου παλάκα να ανάγαβα να δικάβακα και εσείς άμα μένω τσαβέντιλε να δικάσα τίποτα συνάμπινε να γαβάσα ντάσα μπουντά να αγαβάσα να δικάσα το πουτάνα ήσαν καμιόλι σάκανα και τα πουσκιά εμάκε κατά αυτού είναι μπουλέ άμα και τα μαγκε ζημιά καχάς τάπ τα χρέο μας καχάς ρε πουτάνα χρέο μας καχάς εδώ με τον Μιχάλη και εδώ με τον Χασάν Εμμύρο εγώ Χασάν τα δίνω και πάλι όλα και τώρα εδώ στο Κορίδαλο εδώ ναι ρε αφιερωμένο Για όλες τις φυλακές. και στην Αυλώνα, στο Γιάννη στην Αυλώνα, στο φίλο Εκτός μου. από τους βιαστές. Και από τους Ρουφιάνους. Και από τους ρουφιάνους που είναι στα επιταρχία. Δύναμη, μόνο δύναμη, μόνο Να δύναμη. ζουνε τα λάνια που είναι Μόνο αρσενικοί. Το αφιερώνω.